Άγιες μέρες που ενώνουν τους ανθρώπους. Μια πόλη ντυμένη με τα χρώματα της Άνοιξης, γεμάτη με μικρές και μεγάλες παρέες που γεμίζουν ασφυκτικά τα μαγαζιά της Αθήνας. Λαμπάδες σε όλα τα σχήματα και χρώματα και παπουτσάκια για όλα τα γούστα. Τα δώρα που περιμένουν με αγωνία μικρά και μεγάλα παιδιά. Τι δώρο θες να σου πάρει η νονά σου? Αυτό. Εκείνα τα παπούτσια σε αρέσουνε? Εκείνα. Ναι. Και ποιος θα τα φορέσει? Ποιος? Λελία. Πολλοί επιστρέφουν στην Ελλάδα για να πάρουν κάτι από το χρώμα των εορτών. Εδώ θα περάσουμε στην Ελλάδα, ήρθαμε από το εξωτερικό με την οικογένεια να περάσουμε παραδοσιακά το ελληνικό Πάσχα που δεν υπάρχει πουθενά άλλου, είναι ασύγκριτο. Όλοι οι Έλληνες, όλοι οι ομογενείς, είμαστε αλληλέγγυοι και εδώ όσοι είναι στην Ελλάδα διαπιστώνουμε αυτές τις μέρες πως πραγματικά μας αγαπάνε πάρα πολύ εμάς τους Έλληνες στο εξωτερικό. Κάποιοι άλλοι στέλνουν μια μικρή γεύση από το ελληνικό Πάσχα στο εξωτερικό. 2-2 τα τσουρέκια βλέπω. Α, βέβαια, βέβαια. Το ένα για μας και το άλλο γιατί θα το στείλουμε Αμερική. Αμερική γιατί? Η θεία θέλει να τρώει φρέσκο ελληνικό κάθε Πάσχα από μαστίχα. Όπως όλες οι γιορτές, έτσι και το Πάσχα δίνει χαρά στα μικρά παιδιά. Όπως και στον Ορέστη. Για πες μας, Ορέστη, τι δώρο θες? Θέλω ένα τρενάκι. Ένα μικρό διάλειμμα από τα ψώνια και λίγες στιγμές διασκέδασης για τους μικρούς πρωταγωνιστές των ημερών. Οι αγορές και τα ψώνια τελειώνουν και όλοι ετοιμάζονται να υποδεχθούν με κατάνοιξη το Πάσχα σε μία από τις πολλές παραδοσιακές εκκλησίες της Ελλάδας. Καλό Πάσχα και καλή Ανάσταση.